αναλύσεις ώρα δεύτερη, φίλες και φίλοι, και θα στρέψουμε το βλέμμα μας από τις Ηνωμένες Πολιτείες στην Ευρώπη και ειδικότερα στη Γερμανία, μια φυσικά πάρα πολύ σημαντική χώρα της Ευρώπης, μια χώρα που στο πολιτικό πεδίο βρίσκεται σε μια φάση ιδιαίτερης κινητικότητας, μολονότι δεν επίκυνται άμεσα εκλογές, ωστόσο βιώνει μια περίοδο ιδιαίτερης κινητικότητας που αξίζει να παρακολουθήσουμε, και νομίζω ότι δεν θα βρούμε καλύτερο βοηθό σε αυτή την προσπάθεια από τον Ρόναλντ Μαϊνάρντους, πάρα πολύ έμπειρο, παλιότερα δημοσιογράφος, στη συνέχεια ερευνητή, διδάκτορα πολιτικών επιστημών, συνεργάτη του Ελιαμέπ. Καλησπέρα, κύριε Μαϊνάρντους. Γεια σας, καλησπέρα. Δεν ξέρω από πού πρέπει, γιατί είναι διάφορα τα θέματα που είναι ανοιχτά στο πολιτικό σκηνικό της Γερμανίας. Νομίζω ότι αξίζει να το πιάσουμε από το πιο πρόσφατο, που είναι το θέμα του κόμματος Ερντογάν εντός εισαγωγικών. Αυτό είναι, είναι μια υποσημείωση σε όλη αυτή την κινητικότητα που σωστά την έχετε ονομάσει, και πολύ έτσι ευγενικά και διπλωματικά, γιατί είναι ραγδαίες οι εξελίξεις στη Γερμανία σε διάφορα μέτωπα. Στο μέτωπο της πολιτικής, όντως, είναι μια φιλελεύθερη δημοκρατία που έχει τα ζητήματά της. Παλιά ήταν η σταθερή Γερμανία, και πια είναι η Γερμανία η οποία γίνεται θέμα σχολιασμών. Έχουμε το μεγάλο οικονομικό θέμα, και τέλος βέβαια το κοινωνικό, και όλα αυτά συνδέονται το ένα με το άλλο. Και τώρα έχουμε και τελευταία αυτή την υπόθεση του κόμματος Ερντογάν, όπως λέγεται, όπως ονομάζεται. Είναι μια καινούρια πρωτοβουλία Γερμανών τουρκικής καταγωγής, και στη Γερμανία ζουν 3 εκατομμύρια Γερμανοί τουρκικής καταγωγής, από τους οποίους οι μισοί, και αυτό έχει ουσία, οι μισοί έχουν γερμανικό διαβατήριο, δηλαδή έχουν όλα τα δικαιώματα που έχει ένας Γερμανός πολίτης. Δηλαδή έχουν και βεβαίως το δικαίωμα να ενδρύσουν το δικό τους κόμμα. Και αυτό το κόμμα το έχουν ονομάσει DAVA, και ακίνδυνο θεωρείται αυτό το όνομα. Θα πει Δημοκρατική Συμμαχία για την Πολυμορφία και την Αφύπνιση, είναι η συνομογραφία. Αλλά αυτό είναι το ένα μέρος. Το άλλο μέρος είναι ότι οι λέξεις DAWA, με μια πολύ διαφορετική, μικρή διαφορά στην προφορά, είναι μια αραβική λέξη που χρησιμοποιείται και στην τουρκική λέξη. Είναι μια πολύ γνωστή τουρκική λέξη επίσης, που θα πει πρόσκληση. Και πρόσκληση θυμίζει αυτή η λέξη, το ντάουα, επίσης τον Ισλαμικό όρο ντάουα, ο οποίος αναφέρεται στην διδασκαλία μη μουσουλμάνων για το Ισλάμ, με την έννοια του προσελκυσμού. Δηλαδή έχουμε εδώ ένα δημοκρατικό, λέει το κόμμα αυτό, κόμμα από τους Τούρκογενείς της Γερμανίας, με τέτοιο όνομα, και βέβαια είναι και λίγο προκλητικό. Και βέβαια υπάρχουν και πολλές συζητήσεις. Ήταν πρωτοσέλιδο για λίγες ημέρες. Σήμερα πάλι βγήκε στην δημοσιότητα στον τύπο, γιατί ο Μέσουτ Özil, δεν ξέρω αν τον θυμάστε, αυτό το ποδοσφαιριστή. Ναι, πολύ γνωστός ποδοσφαιριστής και της Εθνικής Γερμανίας. Είχε γίνει και στόχος παλιότερα, γιατί είχε πάει στον Ερντογάν, είχαν βγάλει φωτογραφίες, αγκαλιά. Τα ξέρατε πολύ καλά λοιπόν. Αυτός λοιπόν τσακώθηκε με τους Γερμανούς, παρατήθηκε από την γερμανική εθνική ομάδα. Ήταν πολύ δημοφιλής αυτός. Όλοι τον αγαπήσαμε. Μετά έκανε αυτή την εμφάνιση με τον Ερντογάν. Μετά πήγε στην Arsenal, παρατήθηκε από την εθνική ομάδα της Γερμανίας, παρατήθηκε και από το Arsenal, αν δεν κάνω λάθος, και τώρα ζητιέται το όνομά του ως μέλος, ως υποψήφιος αυτού του κόμματος. Δηλαδή, και φαίνεται ήδη, βλέπουμε ότι αυτό το κόμμα τραβάει κόσμο που έχει μια ειδική σχέση, μια ειδική προτίμηση για τον Ερντογάν. Να πούμε επίσης ότι ο Ερντογάν στους Τούρκους της Γερμανίας είναι περισσότερα δημοφιλής από ό,τι είναι στην ίδια την Τουρκία. Ναι, αυτό βέβαια. Τα ποσοστά που παίρνει στη Γερμανία, στις εκλογές που ψηφίζουν με επιστολική ψήφο οι Τούρκοι της Γερμανίας, είναι πολύ μεγαλύτερα από ότι
Έτσι. Εκεί κοντά 67-70%. Ναι. Και ένα είναι αυτό. Αυτή είναι η θέληση, αν είναι υποτίμηση, αλλά ίσως πιο ουσιαστικό και πιο επικίνδυνο, αν θέλει να το πει κανείς έτσι, είναι ότι υπάρχουν υποδομές τουρκικών οργανώσεων στη Γερμανία, είναι τα τζαμιά, αλλά είναι και θρησκευτικές οργανώσεις και σύλλογοι οι οποίοι ελέγχονται από την Άγκυρα, ορισμένα από αυτά τα σωματεία, και σίγουρα ελέγχονται από τους ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από αυτό το κόμμα. Άρα υπάρχει η υποψία, και με δικαιολογημένη υποψία, ότι αυτοί οι άνθρωποι θα παίρνουν και εντολές από την Άγκυρα. Και βέβαια έχουν το δικαίωμα, όπως είπα στην αρχή, να βρίσκουν το κόμμα, αλλά η Υπουργός Εσωτερικών της Γερμανίας είπε ακριβώς αυτό που σας μεταφέρω τώρα. Ναι, έχουν τα δικαιώματα. Από την στιγμή όμως που φαίνεται ότι παίρνουν εντολές από το εξωτερικό, τα πράγματα βέβαια αλλάζουν ριζικά. Καταρχάς να πω ότι ένα από τα πράγματα που μου έκαναν μεγαλύτερη εντύπωση την πρώτη φορά που είχα επισκεφτεί τη Γερμανία ήταν κυκλοφορώντας σε ένα κεντρικό δρόμο μιας πόλης της κοιλάδας του Ρουρ, σε ένα μέρος της πόλης, τέλος πάντων, που είναι μια τουρκική γειτονιά αρκετά. Είχα δει, ήταν και προεκλογική περίοδος στην Τουρκία αν δεν απατώμε, είχα δει πολύ μεγάλες αφίσες του Ερντογάν και του ΑΚΠ. Αυτό μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Έτσι, ναι. Λοιπόν, οπότε αυτό τώρα το ενδεχόμενο ενός ερντογανικού εντός εισαγωγικών κόμματος στη Γερμανία μου κάνει λίγο λιγότερη εντύπωση, αλλά αναρωτιέμαι, αυτό θα είναι απλά ένα κόμμα προσωποπαγές που θα λοξοκοιτάει προς τον Ερντογάν, ή θα είναι και ένα κόμμα του πολιτικού Ισλάμ? Όχι, κοιτάξτε, είναι ένα κόμμα που στοχεύει, και έχουμε διαβάσει και τις προκηρύξεις τους, έχουμε το δελτίο τύπου, είναι ξεκάθαρο σε αυτό, ότι απευθύνεται σε όλους αυτούς που είναι περιθωριοποιημένοι. Και είναι πολλοί αυτοί βέβαια, γιατί με τα οικονομικά και κοινωνικά ζητήματα που σας είχα πει, αλλά κυρίως τους μουσουλμάνους. Γιατί πέρα από τους Τούρκους έχουμε και πολλούς μουσουλμάνους στη Γερμανία. Έχουν εισέλθει 1 εκατομμύριο Σύριοι, έχουν εισέλθει άλλοι τώρα με τα τελευταία γεγονότα στη Μέση Ανατολή. Δηλαδή η Γερμανία έχει γεμίσει μουσουλμάνους. Δεν θα ήταν έτσι, δεν θα το έλεγα έτσι, αλλά υπάρχει μια μεγάλη παροικία, μια μεγάλη κοινότητα μουσουλμάνων. Και με τα τελευταία γεγονότα, με την ένταση που δημιουργείται από τον πόλεμο στη Γάζα, όπου η κυρίαρχη γνώμη της επίσημης Γερμανίας είναι 100% υπέρ του Ισραήλ, αυτό να το πούμε, και υπάρχει μια περιθωριοποίηση των θέσεων της Παλαιστίνης, αυτό είναι ένα γεγονός. Αυτοί βέβαια οι άνθρωποι αισθάνονται ότι δεν τους παίρνει κανένα σοβαρά, και είναι, ας το πούμε, ένας εύκολος στόχος για ένα τέτοιο λαϊκίστικο κόμμα όπως είναι η Ντάβα, που προχωράμε πολύ έτσι επαγγελματικό τρόπο να τους ελκύσει. Άρα δεν είναι μόνο οι Τούρκοι. Βέβαια ο πύρινας του κόμματος αυτός είναι Τούρκοι, τουρκόφωνοι, τουρκογενείς, αλλά στοχεύουν σε πέρα από αυτούς. Ο στόχος είναι όχι τόσο, όπως είπατε σωστά, δεν υπάρχουν φέτος μεγάλες εθνικές εκλογές στη Γερμανία. Ο κύριος στόχος είναι οι ευρωπαϊκές εκλογές. Έτσι, και γι' αυτό, για τον απλούστατο λόγο, ότι για τις εθνικές και τις περιφερειακές εκλογές στη Γερμανία υπάρχει το πλαφόν των 5%. Άμα είσαι κάτω των 5% δεν παίρνεις έδρα. Στις ευρωεκλογές δεν υπάρχει αυτό το πλαφόν, και μπορεί ένα κόμμα με 0,6% να περάσει στο Στρασβούργο. Να πάρει έδρα ευρωβουλευτή. Βέβαια. Θα έχουμε μετά τον Ιούνιο, να είμαστε έτοιμοι γι' αυτό, θα έχουμε Τούρκους της Γερμανίας με την σημαία του Ερντογάν. Πολύ σωστή παρατήρηση για τις επερχόμενες ευρωεκλογές, που ενδεχομένως να συμβάλλουν και ευρύτερα στην κινητικότητα που εμφανίζεται στο πολιτικό σκηνικό της Γερμανίας. Και μιας και αναφερθήκατε στο κόμμα Ντάβα ως ένα κόμμα που επικαλείται ότι εκφράζει τους ανθρώπους που είναι, ας πούμε, στο περιθώριο, ή τους παραμελημένους πολίτες, εν πάση περιπτώσει,
εννοώντας τους μουσουλμάνους γενικά της Γερμανίας, να πούμε ότι ταυτόχρονα κατά κάποιο τρόπο μεγαλώνει και η δυσαρέσκεια σε μεγάλα κομμάτια των παραδοσιακά, ας το πούμε έτσι, Γερμανών πολιτών. Μεγαλώνει μια δυσαρέσκεια ότι δυσκολεύει η ζωή τους ή ότι επιβαρύνονται υπερβολικά οικονομικά κλπ. Είναι έτσι? Ναι. Υπάρχει θα μπορούσα να πω πολύ εύκολα, κρίση εμπιστοσύνης στο πολιτικό κατεστημένο. Αυτό είναι ένα φαινόμενο σχετικά καινούριο και τροφοδοτείται βέβαια από την προπαγάνδα των λαϊκιστών. Αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο βλέπουμε και στη Γαλλία, το βλέπουμε πολύ πολύ δυναμικά στην Αμερική. Ναι, βέβαια. Ότι εμφανίζεται ένα κόμμα, εμφανίζεται μια δύναμη η οποία λέει όλο το σύστημα είναι σάπιο. Το δημοκρατικό σύστημα είναι σάπιο και να γίνει καλύτερο το μέλλον πρέπει αυτό το σύστημα να ανακαταργηθεί. Αυτά είναι εντελώς απαράδεκτες σκέψεις, γιατί μιλάμε για μια φιλελεύθερη δημοκρατία στην οποία βέβαια η κάθε αντιπολίτευση έχει τα δικαιώματά της, μπορεί να κάνει προτάσεις συμμετέχοντας στις εκλογές, αλλά να μην πάει ένα βήμα πιο πέρα όπως έγινε και τελευταία, και νομίζω ότι πρέπει να συζητήσουμε και αυτό το κύμα διαμαρτυρίας που βλέπουμε για 4 εβδομάδες τώρα στους δρόμους και στις πλατείες της Γερμανίας, γιατί εκεί νομίζω ότι η άκρα δεξιά πέρασε μια κόκκινη γραμμή. Στην έννοια που λίγο πολύ έχουμε συνηθίσει ότι είναι εναντίον των πάντων, έχει απλουστικές απαντήσεις στα περίπλοκα ζητήματα. Ο κόσμος λίγο πολύ το έχει συνηθίσει και υπάρχουν ορισμένοι που καταλαβαίνουν, δέχονται αυτά, γιατί είναι δυσαρεστημένοι και θέλουν να διαμαρτυρηθούν με αυτόν τον τρόπο. Αλλά η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι και έδωσε το έναυσμα για τις μαζικές κινητοποίησεις ήταν πληροφορίες για τις μυστικές προετοιμασίες για την μαζική απέλαση αλλοδαπών και άλλων Γερμανών πολιτών που έχουν μεταναστευτικό υπόβαθρο. Αυτή η αποκάλυψη έγινε αυτό έχει ενδιαφέρον από δημοσιογραφική πλατφόρμα και όχι από την εισαγγελία. Αυτή η πλατφόρμα λέγεται Corrective και είναι πασίγνωστη διεθνώς τώρα. Έγινε στις 10 Ιανουαρίου, δηλαδή πριν από 3 εβδομάδες περίπου. Από εκείνη την ημέρα έχουμε καθημερινές μαζικές διαμαρτυρίες στους δρόμους και στις πλατείες της Γερμανίας. Μπορούμε να πούμε ότι η σιωπηλή πλειοψηφία της Γερμανίας δεν είναι πλέον σιωπηλή. Θέλει να αποδείξει και αυτό είναι κάτι πολύ ευχάριστο, θετικό, γιατί δεν είναι αυτοί οι άνθρωποι που εκπροσωπούν την Γερμανία. Είναι οι δημοκρατικοί, είναι οι φιλελεύθεροι, είναι οι σοσιαλδημοκράτες, είναι οι συντηρητικοί και οι άλλοι, όχι οι ρατσιστές και οι φασίστες. Μάλιστα, έχει κάτι το εντυπωσιακό αυτό το κίνημα. Θα έλεγε κανείς ότι είναι και μια αυθόρμητη αντίδραση απέναντι στην ενίσχυση του ΑΕΦΤ. Ναι, το αυθόρμητο, το τονίζω αυτό, αυθόρμητο στην έννοια που δεν είναι οργανωμένο από κάποιο άλλο κόμμα. Δεν ελέγχεται από κόμμα και είναι μια κίνηση, ένα κίνημα. Κίνημα βέβαια έχει μια γεύση πάντως, αλλά είναι, ας το πούμε έτσι, το κίνημα και συμμετέχουν, και αυτό είναι νομίζω έχει ουσία, συμμετέχουν όλες οι κοινωνικές ομάδες. Η νεολαία συμμετέχει, οι εργάτες συμμετέχουν, τα σωματεία συμμετέχουν, οι εταιρείες συμμετέχουν, τα συνδικάτα συμμετέχουν, δηλαδή είναι όντως μια πανεθνική πρωτοβουλία. Το μεγάλο ερώτημα που τίθεται και που συζητιέται έντονα, δηλαδή ανοίγω γερμανικό ραδιόφωνο, ανοίγω γερμανική τηλεόραση και ακούω τέτοιες συζητήσεις 24 ώρες την ημέρα, πόσο βιώσιμο είναι αυτό το κίνημα, τι θα γίνει την ημέρα μετά. Και ήδη γίνεται συζήτηση, γιατί είναι επικριτική η κοινωνία της Γερμανίας,
ότι πρέπει τώρα να δούμε έργα, να δούμε πράξεις της κυβέρνησης εναντίον αυτών των ανθρώπων και γίνεται η συζήτηση πώς να είναι αυτή η αντίδραση, να απογραφτεί αυτό το κόμμα, να υπάρχουν κυρώσεις. Εκεί γίνεται η δήμωση αυτές τις ημέρες που είναι πάρα πολύ έντονη. Εκεί τώρα νομίζω ότι θα ήθελα να κάνω ένα διπλό ερώτημα. Το πρώτο είναι εάν αυτές οι μαζικές αντιδράσεις κοστίζουν πολιτικά τελικά στο AfD ή το συσπυρώνουν. Και το δεύτερο είναι αν τελικά θα ήταν, θα ήταν έξυπνο πολιτικά και συμφέρον να πάρει μέτρα η κυβέρνηση εναντίον του AfD. Γιατί λένε πολλοί, ακόμα και αν απαγορευτεί το AfD, το οποίο σε κάποια κρατήδια είναι πολύ ισχυρό, ακόμα και αν απαγορευτεί μπορεί αύριο να εμφανιστεί με ένα άλλο όνομα. Ναι, πολύ σωστά. Και δύο σας ερωτήσεις είναι πάρα πολύ εύστοχες και όντως και κυριαρχούν, αν θέλετε, κατά κάποιο τρόπο την συζήτηση που γίνεται. Αν έχει νόημα η απαγόρευση, αλλά να ξεκινήσω από το ποιες είναι οι επιπτώσεις αυτής της μαζικής κινητοποίησης στη δημοτικότητα των ακροδεξιών. Έχουμε δει η τελευταία δημοσκόπηση, γίνονται όπως και στην Ελλάδα και στη Γερμανία βέβαια γίνονται δημοσκοπήσεις, κάθε εβδομάδα δημοσιεύονται και είχαμε τώρα μια μεγάλη δημοσκόπηση, η μηνιαία δημοσκόπηση που λέγεται Deutschland Trend, τάσεις Γερμανίας, που γίνεται από την δημόσια τηλεόραση, και όντως εκεί έχουμε δει μια μείωση της δημοτικότητας, έπεσε το AfD κατά 3%. Πανγερμανικά, στο 19 έπεσε από το 22. Και οι αναλυτές λένε αυτό οφείλεται και σε όλη αυτή την κινητικότητα που έχουμε πει. Όντως είναι αρκετοί, θα έλεγα, που είναι λίγο γιατί είναι της μόδας σε ορισμένες ομάδες να είναι με αυτό το κόμμα, δείχνοντας την δυσαρέσκειά τους, και αυτό ναι. Είναι όμως ένα σχετικά μικρό ποσό. Και γι' αυτό έχω τονίσει πριν πόσο βιώσιμη είναι αυτή η όλη κινητικότητα, πόσο βιώσιμα είναι αυτό το κίνημα. Γιατί στην Ανατολική Γερμανία, και εκεί το ζήτημα είναι πιο έντονο, πιο έντονη η παρουσία τους, θα γίνουν 3 περιφερειακές εκλογές. Να ξέρουμε εδώ ότι η Ελλάδα είναι μια κεντρική δημοκρατία, όπως είναι η Γαλλία. Η Γερμανία είναι μια ομοσπονδιακή δημοκρατία που αποτελείται από 16 κρατήδια. Το κάθε κρατήδιο έχει δικό της βουλή, έχει δικό της πρωθυπουργό και κόμματα και τα πάντα. Δηλαδή είναι ανεξάρτητες πολιτείες με μεγάλες εξουσίες, και σε 3 τέτοια κρατήδια θα γίνουν εκλογές. Σε όλα αυτά τα κρατήδια το Σεπτέμβριο θα γίνουν αυτές οι εκλογές. Το AfD είναι περίπου στις σφυγομετρήσεις τώρα στα 35-40% και πρώτο κόμμα με απόσταση. Και υπάρχει όντως ο κίνδυνος να ζήσουμε την περίπτωση κάποιος από αυτούς να αναλάβει την πρωθυπουργία. Όχι στο εθνικό επίπεδο, αλλά στο περιφερειακό. Ναι, σε κρατήδιο. Είναι εντελώς για το κατεστημένο, ας το πω έτσι, και στο κατεστημένο ανήκουν τα ΜΜΕ, ανήκουν τα παλιά κόμματα συζωγικά. Είναι μια εντελώς απαράδεκτη προοπτική. Και από αυτή την προοπτική ξεκινάει η συζήτηση πώς να αντιδράσουμε. Και υπάρχει μια σχολή σκέψεων που λέει τώρα ποτέ ξανά πρέπει να κάνουμε κάτι. Και σκεφτόμαστε την φοβερή και τραγική ιστορία της Γερμανίας, που και ο Χίτλερ, να το πούμε και αυτός ήρθε στην εξουσία με εκλογές το 1933. Αυτό είναι το εθνικό κόμπλεξ της Γερμανίας. Ήρθε με εκλογές στην εξουσία και δεν αντιδράσαμε όπως θα έπρεπε να αντιδράσουμε. Και υπάρχει αυτός ο παραλληλισμός, και πολλοί κόσμος λέει να το αποτρέψουμε αυτό, πρέπει το κράτος, το δημοκρατικό πρέπει να αντιδράσει και έχει τα όπλα στα χέρια τους. Και αυτή είναι η μία σχολή. Η άλλη σχολή λέει, όπως είπατε και πολύ σωστά, μια τέτοια κίνηση θα ενδυναμώσει
αυτούς, γιατί θα τους δώσει επιχειρήματα. Και αυτή η σχολή είναι ακόμα στην πλειοψηφία και έγινε και μάλιστα τώρα πρόσφατα σε αυτή τη σφυγομέτρηση που αναφέρθηκε πριν από λίγο, έγινε και μια ερώτηση στους ερωτηθέντες και έτσι στους ερωτηθέντες κυριαρχεί η άποψη ότι αυτή η πανούκλα, ας την πούμε έτσι, της ακροδεξιά πρέπει να καταπολεμηθεί με πολιτικά μέσα και όχι με νομικά μέσα. Ο ίδιος ο καγκελάριος Όλαφ Σόλτς, αναρωτιέμαι, βλέπω βέβαια και στις δημοσκοπήσεις και στις αναλύσεις πολιτικές που διαβάζω ότι υφίσταται μία φθορά. Μολονότι δεν έχει κάποιον πολύ, θα έλεγε κανείς, χαρισματικό πολιτικό αντίπαλο απέναντί του, παρόλα αυτά υφίσταται μία φθορά και ο ίδιος προσωπικά, αλλά και το S5 σε επίπεδο που, από ό,τι διάβαζα τις προάλλες, υπάρχουν και σκέψεις μήπως τις επόμενες ομοσπονδιακές εκλογές επιλεγεί άλλος υποψήφιος καγκελάριος και αυτό παραπέμπει ενδεχομένως και στον Πιστόριου, στον Υπουργό Άμυνας. Δεν ξέρω εάν ισχύει κάτι τέτοιο. Ναι, μου κάνει εντύπωση που διαβάζετε πολύ προσεκτικά τον γερμανικό τύπο. Όντως αυτό συζητιέται, γιατί έχουμε πολυφωνία, έχουμε ένα πολύ έτσι πλούσιο τύπο και όλα συζητούνται. Η αλήθεια είναι ότι στην βαθμολογία της δημοτικότητας των πρώτων 15 πολιτικών, που είναι πολιτικοί που εμφανίζονται στην εθνική πολιτική σκηνή, ο Πιστόριος είναι στην πρώτη θέση, με απόσταση. Και ο Όλαφ Σόλτς είναι στην τελευταία. Είναι ο πολιτικός με τη μικρότερη δημοτικότητα. Και το λυπάμαι αυτόν τον άνθρωπο, τον λυπάμαι γιατί έχει μπροστά του και θα μου πείτε καλά, φταίει αυτός που είναι πολιτικός που χειρίζεται τα πράγματα με λάθος. Αλλά έχει μια κυβέρνηση που νομίζω δεν έχει ξαναγίνει τέτοιο πράγμα στην Γερμανία, που αποτελείται από 3 κόμματα και αυτά τα κόμματα μπλοκάρουν το ένα το άλλο. Έχουμε τα κόμματα τα 3 ιδεολογικά εντελώς διαφορετικά σε μια συμμαχία. Από την μία μεριά έχουμε το φιλελεύθερο που είναι ριζοσπαστικά φιλελεύθερο και στα οικονομικά, δημοσιονομικά. Έχουμε το σοσιαλδημοκρατικό και που λίγο είναι και σοσιαλιστικό, λίγο στα κοινωνικά, και έχουμε το κόμμα των πρασίνων. Και ο Σόλτς κάνει ό,τι μπορεί σε νυχτερινές συσκέψεις και σε συζητήσεις που κρατάνε ομάδες και δεν κάνω υποβολή εδώ, να βρει συμβιβασμούς εντός της κυβερνήσεως, ενδοκυβερνητικούς συμβιβασμούς. Βρίσκει τους συμβιβασμούς και την επόμενη μέρα ήδη ξεκινάει πάλι η εσωτερική συζήτηση, ξεφεύγει κάποιος από τον συνασπισμό, κάποιος θέλει να πει στα κανάλια από τους φιλελεύθερους κυρίως, αλλά και από τους πράσινους, κυρίως από τους φιλελεύθερους, γιατί οι φιλελεύθεροι, η δομική ανάλυση, η δομική εξήγηση αυτής της έλλειψης πειθαρχίας είναι ότι θέλουν τα κόμματα αυτά να δείξουν στους οπαδούς τους ότι κάτι κάνουν για την ψήφο τους. Ναι, ότι έχουν επίδραση στο κυβερνητικό έργο. Ακριβώς. Αλλά για την εικόνα της κυβέρνησης αυτή η έλλειψη πειθαρχίας είναι καταστροφική. Και για την εικόνα του Σόλτς που ουσιαστικά είναι ο κυρίαρχος και έχει την εξουσία, το σύνταγμα του την δίνει, είναι καταστροφική. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ έτσι αδύναμος και συγκρίνοντας τον, ας πούμε τώρα, γιατί μιλάμε τώρα για έναν ελληνικό ακροατήριο, στην Ελλάδα έχουμε ένα πρωθυπουργό που ελέγχει την κατάσταση, που δεν έχει δίπλα του κυβέρνηση ισχυρή. Έχει βέβαια εντός των τυχών έχει έτσι ορισμένες φωνές που δεν συμφωνούν, αλλά
στην τελική ανάλυση αυτός κάνει κουμάντο και νομοθετεί και κυριαρχεί και κυβερνάει λίγο πολύ όπως θέλει ο ίδιος. Άρα η υπερβολική ενέργεια που καταναλώνει ο Σόλτς στην διατήρηση των ισορροπιών και την τακτοποίηση τέλος πάντων των συσχετισμών στην κυβέρνηση του κοστίζει πολιτικά. Ακριβώς. Και μόνο με τον εαυτό τους ασχολούνται, και ο κόσμος το έχει βαρεθεί. Ανοίγει κανείς μια τηλεόραση στη Γερμανία, βλέποντας τις ειδήσεις, τσακώνονται μεταξύ τους. Δηλαδή ο τέτοιος λέει αυτό, ο άλλος λέει αυτό, είναι και ανήκουν στην ίδια κυβέρνηση αλλά σε διαφορετικά πολιτικά κόμματα. Τέτοια έλλειψη πειθαρχίας σπάνια έχουμε δει. Εγώ δεν θυμάμαι. Και κοιτάξτε, τα θέματα αυτά δεν είναι μικροθέματα. Έχουμε πολύ διαφορετικά ιδεολογικά ζητήματα. Έχουμε οικονομικά προβλήματα. Ο ένας λέει, ο φιλελεύθερος λέει, θα κάνουμε οικονομία για να εξηγιανθεί η οικονομία. Ο άλλος λέει, όχι, πρέπει τώρα να ξοδευτούν τα χρήματα για να ξεκινήσει η μηχανή της οικονομίας. Και εκεί βέβαια υπάρχουν αυτές οι διαφορές και ο καημένος ο Σόλτς δεν είναι στη θέση μέχρι στιγμής να ελέγχει την κατάσταση. Έχει οπωσδήποτε πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό το παιχνίδι, μπορεί να το πει κανείς, ή ο αγώνας του καγκελάριου Σόλτς από την άλλη μεριά. Ήθελα να κάνω και μια ερώτηση για την περίπτωση αυτού του εντελώς προσωποπαγούς κόμματος που έκανε η Ζάρα Βάγκενχνεχτ, που αποχώρησε από το Die Linke και ουσιαστικά έρχεται να παρουσιάσει ένα κόμμα δικό της προσωπικό, το οποίο είναι ταυτόχρονα πολύ αριστερό, θα έλεγε κανείς, αλλά και πολύ συντηρητικό, σε σημείο που από ό,τι διάβαζα και ο επικεφαλής, ο Χρούπαλα, αν θυμάμαι καλά, του AfD, να δηλώνει ότι δεν αποκλείεται καθόλου, είμαστε ανοιχτοί στο ενδεχόμενο, δεν το αποκλείουμε, να κάνουμε και κάποια συνεργασία μαζί της. Γιατί διάβασα ότι σε κάποιες περιπτώσεις φαίνεται να τσιμπάει, να κλέβει και ψηφοφόρους από το AfD, υποστηρικτές τουλάχιστον. Ναι, τσιμπάει, όντως τσιμπάει. Είναι το μόνο κόμμα που ξέρω στην Ευρώπη. Ξέρω ένα κόμμα στην Ασία που φέρνει στο τίτλο το όνομα του ηγέτη. Δεν ξέρω άλλο κόμμα που να έχει στο τίτλο το όνομα του ηγέτη, του αρχηγού. Δηλαδή είναι Bündnis Συμμαχία Zara Wagenknecht. Είναι λίγο πολύ περίεργο, δεν είναι? Βέβαια, ναι. Ναι, είναι περίεργο. Εντάξει, ξέρουμε ότι υπάρχει το φαινόμενο έτσι που συγκεκριμένοι ηγέτες κυριαρχούν, αυτό ναι, αλλά να δοθεί δηλαδή το όνομα αυτού του ανθρώπου στο κόμμα. Η Zara Wagenknecht είναι ένα επικοινωνιακό φαινόμενο. Είναι μια πάρα πολύ, ας το πούμε έτσι, ωραία, έξυπνη, εμφανίσιμη κυρία που χειρίζεται την γερμανική γλώσσα πάρα πολύ όμορφα, μιλάει πολύ ζωστά και τραβάει κόσμο. Και είναι από την Ανατολική Γερμανία, κομμουνίστρια, μαρξίστρια, ξεκίνησε από εκεί, ήταν στο Linke, δηλαδή είναι το κόμμα της αριστεράς, που είχε σχέση και έχει σχέση με το ΣΥΡΙΖΑ, ας το πούμε και αυτό, και έγινε διάσπαση, όπως και έγινε και εκεί η διάσπαση, αλλά βέβαια οι λόγοι είναι διαφορετικοί, και τώρα ιδρύθηκε αυτό το BSW, Bündnis Zara Wagenknecht, και τραβάει κόσμο, τραβάει χρήματα, και τώρα στην πρόσφατη δημοσκόπηση που σας είχα πει μαζεύει ένα 5%. Λίγες μέρες μόνο μετά την ίδρυση. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό άλμα. Και πού οφείλεται αυτό? Γιατί είναι όντως ένα καινούριο κόμμα, προσφέρει αυτό το κόμμα ένα μείγμα προτάσεων, παίρνει στα θέματα της μετανάστευσης, που είναι η μεταναστευτική πολιτική, είναι ίσως το κύριο θέμα για πολλούς. Πολύ μιλάει τη γλώσσα του AfD.
Οι σχολιαστές των μεγάλων εφημερίδων έχουν γράψει ότι είναι μια αντιγραφή του προγράμματος του ΕΡΑΦΤ στο θέμα το μεταναστευτικό, και στο οικονομικό είναι ριζοσπαστικά αριστερή αυτή η Wagenknecht, είναι μαρξίστρια. Να πούμε εδώ ακόμα ότι στο θέμα της Ρωσίας και της Ουκρανίας μιλάει τη γλώσσα του ΑΦΔ. Έχει σημασία αυτό. Είναι εναντίον των κυρώσεων, εναντίον των κυρώσεων για τη Ρωσία, είναι εναντίον των προμηθειών όπλων από τη Γερμανία στην Ουκρανία, και επιμένει ότι ήρθε η ώρα να γίνει η συζήτηση μεταξύ Ρωσίας και Γερμανίας και Ρωσίας και Ουκρανίας, παραβλέποντας την θέληση και την γραμμή του Κίεβου. Άρα έχετε δίκιο, το παρατηρούμε όλοι που διαβάζουμε τις δηλώσεις τους, ότι είναι ένα μείγμα που φέρνει κοντά το ΑΦΔ και αυτό το κόμμα. Δεν πιστεύω όμως ότι είναι δυνατόν, και το έχει αποκλείσει αυτό η κυρία Wagenknecht, να γίνει μια συμμαχία, να γίνει ένας συνασπισμός. Αλλά το καλό να δούμε και να κοιτάξουμε και λίγο το θετικό. Το θετικό είναι όντως τσιπάει από το ΑΦΔ, παίρνει από εκεί ψήφους, κερδίζει από εκεί, και είπα πριν από λίγα λεπτά ότι έπεσε το ΑΦΔ κατά 3%. Νομίζω ότι ένα μεγάλο ποσό αυτό των 3% πέρασε στην κυρία Wagenknecht. Αξίζει να το κρατήσουμε αυτό. Να δούμε βέβαια και στην πορεία του χρόνου πώς θα πάει, γιατί είναι ένα πάρα πολύ φρέσκο και επικοινωνιακό, όπως τονίσατε και πολύ σωστά, πολιτικό εγχείρημα. Και κλείνοντας, ήθελα να κάνω μια ερώτηση, επειδή αναφέρατε την Ουκρανία και το ζήτημα το οποίο είναι ανοιχτό οπωσδήποτε, και νομίζω ότι στη γερμανική πολιτική παίζει πολύ μεγαλύτερο ρόλο το ζήτημα της Ρωσίας και της Ουκρανίας από ό,τι στην Ελλάδα, για παράδειγμα. Βεβαίως, ναι. Είδαμε πριν από μερικές ημέρες, και συγκεκριμένα μία ημέρα πριν από το πρόσφατο έκτακτο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, τον καγκελάριο Όλαφ Σόλτς να υπογράφει μαζί με άλλους Ευρωπαίους πρωθυπουργούς, τον Μαρκ Ρούτε, την Κάγια Κάλλας, να υπογράφουν ένα κοινό άρθρο, μια κοινή δημόσια επιστολή στους Financial Times, με την οποία ζητούσαν να φτιαχτεί ένα πλαίσιο μακροχρόνιου πολεμικού εξοπλισμού της Ουκρανίας. Από την άλλη, ο Όλαφ Σόλτς φαίνεται να μην κάμπτεται από την σκληρή κριτική που δέχεται και εντός και εκτός της κυβέρνησης για την αποδέσμευση συγκεκριμένων οπλικών συστημάτων προς την Ουκρανία, όπως η πύραυλη Τάουρους, για παράδειγμα, ενώ η Γερμανία συνολικά είναι μία από τις πιο υποστηρικτικές προς την Ουκρανία χώρες, δηλαδή έχει δώσει πολύ υλικό. Πού οφείλεται αυτή η επιμονή του Σόλτς να μην αποδεσμεύει, ας πούμε, τους συγκεκριμένους πυράβλους? Ναι, είναι μπερδεμένη η εικόνα. Αλλά η Γερμανία μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι η πιο υποστηρικτή χώρα. Δηλαδή ποσοτικά, ναι, δεν υπάρχει άλλη χώρα που δίνει τόσα χρήματα, τόσα όπλα στην Ουκρανία, και δέχεται, αυτό να το τονίσω και αυτό, δέχεται τόσους πρόσφυγες από την Ουκρανία. Αυτή τη στιγμή ζουν στη Γερμανία πάνω από 1 εκατομμύριο πρόσφυγες από την Ουκρανία. Στην Ελλάδα είναι νομίζω 30.000. Δηλαδή είναι ένας αριθμός που φέρνει μεγάλο βάρος, γιατί όλοι αυτοί παίρνουν επιδόματα, όλοι αυτοί παίρνουν σπίτια, όλοι αυτοί παίρνουν μαθήματα κλπ. Είναι πολύ πολύ μεγάλη επιβάρυνση για την Γερμανία. Δηλαδή δέχεται αυτούς τους ανθρώπους, γιατί λέμε συνολικά ως Γερμανία, ως κοινωνία, λέμε ότι υπάρχει μια υπευθυνότητα για αυτούς που είναι θύματα της επίθεσης του Πούτιν. Αυτό. Την άλλη μεριά στέλνει η Γερμανία τα όπλα αυτά, αλλά δεν στέλνει τα πιο επιθετικά. Δεν στέλνει, ας πούμε, και είχαμε το ζήτημα των Leopard, είχαμε το ζήτημα
των αεροπλάνων, είχαμε τον F-16, είχαμε τώρα το ζήτημα των πυράβλων Taurus που είναι πολύ έτσι αποτελεσματικά. Εγώ δεν είμαι ειδικός, αλλά διαβάζω και το πιστεύω που διαβάζω. Τώρα το πρόβλημα με αυτούς τους πυράβλους είναι ότι φτάνουν αρκετά μακριά και φοβάται η Γερμανία, αυτή είναι η επίσημη δικαιολογία, φοβάται αυτά τα όπλα να χρησιμοποιηθούν και να φτάσουν από την Ουκρανία μακριά εντός της Ρωσίας και έτσι η Γερμανία ως προμηθευτής να εμπλακεί σε ένα πόλεμο που δεν θέλει να εμπλακεί. Αυτή είναι η κόκκινη γραμμή, δεν θέλουμε να εμπλακούμε εμείς μόνοι μας ως Γερμανία. Άρα αυτός είναι ο δισταγμός, έτσι εξηγείται. Και βέβαια υπάρχει μια συζήτηση και υπάρχει μια έντονη συζήτηση, η αντιπολίτευση το απαιτεί. Αλλά να πούμε επίσης ότι πρόσφατα όλα αυτά γίνονται και δημόσια και ανοιχτά. Έγινε μια συζήτηση στη Συμβουλή, έγινε μια ψηφοφορία εντός της Γερμανικής Βουλής και αποτέλεσμα ήταν ότι η πλειοψηφία των βουλευτών τάχθηκε εναντίον της προμήθειας των Taurus στην Ουκρανία. Δηλαδή δεν είναι μόνο ο Σόλτς, δεν είναι μόνο ο Σόλτς, αλλά είναι μια πλειοψηφία αυτή τη στιγμή στο Κοινοβούλιο που το απορρίπτει αυτό. Κύριε Μανάρντου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Πιάσαμε πολλά θέματα, αλλά νομίζω ότι όλα μαζί έδωσαν μια πολύ καλή και πολύπλευρη εικόνα των εξελίξεων στη γερμανική πολιτική. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για την υπομονή σας, γιατί όντως είναι πολλά τα θέματα. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Γεια σας, καλή νύχτα, γεια σας.